Κυρίες και κύριοι, the new Ford Tractor είναι βασικών αέραν τώρα αυτός ο τροχός. Απόδειξη την ώρα που τώρα γυρίζει, το βλέπετε. Κοιτάξτε το πως είναι. Πανέμορφο, είναι λίγο ζαμπό. Μα αν βλέπω αυτός ο τροχός γυρίζει ρε παιδιά. Πως βάλαμε ένα μεγάλο look. Κοιτάξτε μεγάλο suspension εδώ. Σας λέω γυρίζει. Ειλικρινά σας λέω. Κοιτάξτε τι σφαιρικός, να βρείτε. Μεγάλο, δεν το βάλαμε, τώρα είναι το 4v1 τώρα μέσα. Το βλέπετε, ένα λεπτό να το βάλω από μέσα στο λάκκο, θα σας δείξω πόσο μεγάλος λάκκος θα το βάλα, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, τώρα που σας είπα ότι το βγάλα, ένα λεπτό να δείτε τι μεγάλο look κόφκαρα. Πω ρε μεγάλο, πω, τι είναι αυτό ρε. Μεγάλο πλαγιά, πάνω στη βουνοπλαγιά το βγάλαμε. Κοιτάξτε ρε, τι είναι τούτο ρε. Μιλώ σας εμπέζε, άντε, bye.